Όσο μπορείτε κλείστε το, κλείστε το. Όσο μπορείτε κι άλλο. Κι άλλο. Κι άλλο. Κι άλλο. Κι άλλο. Δεν πειράζει. Κλείστε το. Κλείστε το. Κι άλλο. Τεντώστε το ψηλά επάνω. Κι άλλο. Κι άλλο. Κλείστε το τώρα πάλι. Κλείστε το, κλείστε το. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ. Είναι 3 ώρες μετά το χειρουργείο, έτσι? Ναι. Ευχαριστώ. Πόσες ώρες... Και έκανα τομή εξατομικευμένη. Αρθροπλαστική γόνατος. Αρθροπλαστική γόνατος. Είμαστε τώρα 23 ώρες μετά το χειρουργείο κάπου. Έτσι. Περπατήσατε και 4-5 ώρες μετά. Έτσι. Ελάτε και τώρα. Έκανα 50 βήματα χθες. Πάμε, περπατήστε. Ανεβείτε τη σκάλα. Ναι, ανεβείτε με το έτσι, μπράβο. Γυρίστε. Με το χειρουργημένο. Ελάτε. Μπορείτε να πάτε πιο γρήγορα. Πηγαίνετε πιο γρήγορα, σας παρακαλώ. Γυρίστε τώρα και ελάτε πιο γρήγορα σε μένα. Έτσι, μπράβο. Φύγετε μακριά. Ελάτε. Πάμε. Είμαστε 23, μία μέρα μετά το χειρουργείο. Μια μέρα. Μετά από αρθροπλαστική γόνατος. Αρθροπλαστική γόνατος. Ευχαριστώ πολύ.